Το καλύτερο εστιατόριο που υπάρχει στον πλανήτη για αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Εστιατόρα. Εστιατόρα! Να ωραία. Λοιπόν! Έλα να μιλήσω, εστιατόρα! Ποιος είναι υπεύθυνος εδώ πέρα? Θέλω τον υπεύθυνο και τον δελτίο παραπώνων. Απαιτώ να μάθω τι είναι υπεύθυνος εδώ πέρα! Σπάσουν κάποια, δεν τώρα δεν έγινε. Στο τσελάει. Καλά ρε παλάβει την καράτα πήρε. Πως τι άτερα δεν φέρνει να ποτήρι. Το πίνε. Τι άτερα. Είσαι πούστης και πρεζάκια. Και πρεζάκια. Τέλος.